Ξανθιά πλησιάζει όμορφο νεαρό που κάθεται στο μπαρ και πίνει το ποτό του, προσπαθώντας να του πιάσει κουβέντα. Του λέει: «Να σας πω, μπορείτε να μου πείτε πώς λέγεται η εκπομπή που κάνει ο Χατζηνικολάου στο Σταρ, στον Ενικό?» «Να σου πω, μπορείς να μου πεις πώς λέγεται η εκπομπή που κάνει ο Χατζηνικολάου στο Σταρ?» Η κόρη ετοιμάζεται να πάει στο πρώτο της ραντεβού. Μαμά του 1950. Ρίξε κανένα παλτουδάκι πάνω σου, θα κρυώσεις. Μαμά του 1990. Ρίξε κανένα ζακετάκι πάνω σου, κάνει ψύχρα. Μαμά του 2016. Ούτε κιλότα, ρε Σοφία. Ούτε κιλότα. Ξανθιά λέει σε μια φίλη της: «Θέλω να πάρω μέρος στο σοου που παρουσιάζει ο Σεφερλής, το Pande Boy». Ραντεβού λέγεται, μωρή. Ραντεβού, όχι Pande Boy. Ξανθιά, όχι ιδιαίτερα όμορφη, φλερτάρει ένα νεαρό που κάθεται απέναντι στο μπαρ. Εκείνος δεν δίνει και πολύ σημασία. Η Ξανθιά επιμένει. Ο νεαρός δεν ενδίδει. Κάποια στιγμή η Ξανθιά, η όχι ιδιαίτερα όμορφη, τον πλησιάζει και του λέει: «Θα μου πεις τουλάχιστον πώς σε λένε?» Λέει αυτός: «Δωρονάδωρον». «Α, Κύπριος είσαι!» Τύπος πλησιάζει πολύ άνετος μια πολύ ωραία γυναίκα που κάθεται στο μπαρ και πίνει το ποτό της. Αρχίζει να τη φλερτάρει. Της λέει: «Δεν μου λες σπίτι μου ή σπίτι σου?» Λέει αυτή και στα δύο. «Τι εννοείς?» «Εσύ σπίτι σου και εγώ στο δικό μου». Νεαρός, ο οποίος εργάζεται σε γραφείο τελετών, κλείνει το πρώτο του ραντεβού με όμορφη κοπέλα. Πάει να την πάρει από το σπίτι της με τα αμάξι. Ποιο αμάξι? Την νεκροφόρα. Με το που τα βλέπει αυτή τρελαίνεται, βάζει φωνές: «Πας καλά, δεν μπαίνω εγώ εδώ μέσα. Γιατί? Άλλες ψοφάνε για να μπουν σε τέτοιο αμάξι». Τύπος μπήκε σε μπαρ, είδε πανέμορφη γυναίκα, την πλησίασε, τον πλησίασε, της έκλεισε το μάτι, του έκλεισε το μάτι, τους είδε ο άντρας της, του έκλεισε και τ' άλλο. Τύπος πλησιάζει μια πολύ ωραία γυναίκα που κάθεται στο μπαρ και αρχίζει να τη φλερτάρει. Της λέει: «Σου αρέσουν τα μάτια μου?» «Όχι, ούτε και τα δικά σου μου αρέσουν. Πάμε να τα βγάλουμε». Νεαρός βγαίνει πρώτο ραντεβού με όμορφη νεαρά, την οποία έχει βάλει στο μάτι εδώ και πολύ καιρό. Κάποια στιγμή της χαϊδεύει τα μάτια, ξεβάφουν. Της χαϊδεύει τα φρύδια, ξεβάφουν. Της χαϊδεύει τα χείλια, ξεβάφουν. Τα παίρνει στο κρανίο και λέει: «Ρε κοπελιά, βάλει μια ταμπελίτσα φρεσκοβαμμένου να τελειώνουμε». Ξανθιά κλείνει ραντεβού με νεαρό, ο οποίος τη φλερτάρει εδώ και πολύ καιρό. Του λέει: «Έλα το απόγευμα στο σπίτι μου κατά τις 7, δεν θα είναι κανείς». Πάει ο νεαρός στο σπίτι της κατά τις 7, δεν ήταν κανείς.